Ροαντώνη, πες μας δύο λόγια για το έθιμο της Αρκούδας. Το έθιμο της Αρκούδας ήρθε από την Ανατολική Θράκη. Το έφεραν οι μπαμπάδες μας, οι γιαγιάδες μας κτλ. Τέλος πάντων, το ξεκίνησαμε κι εμείς από μικροί που ήμασταν και συνεχάμε βέβαια, αλλά άλλαξαν οι συνθήκες τώρα, δεν είναι πώς ήμασταν πρώτα. Και αλλάζουν οι κύριοι, αλλάζουν τις συνθήκες και έτσι τα παλιά τα χρόνια ήταν πάρα πολλά εθήματα. Εμείς ήμασταν κάθε τετράγωνο και παιδιά τα οποία μαζεύομασταν και έκαναν μια αρκούδα. Αλλά εν μεταξύ ήταν και μεγάλοι, και αραβουνιασμένοι και παντρεμένοι, έφτιαναν αυτοί οι οποίοι είχαν όργανα, είχαν τα πάντα. Εμείς μικροί είμαστε, δεν μπορούσαμε. Είχαν το γαϊδράκι πίσω, όλοι οι παρέες αυτές είχαν από ένα γαϊδράκι και μάζευαν φασόλια, αστάρια, καλαμπόκια κτλ. Και σουβλής.